Θα μείνουμε στο Δήμο μας, στο Δήμο Θεσσαλονίκης, για να δούμε ένα ζήτημα που αφορά τα σχολεία και συγκεκριμένα το 89ο Δημοτικό Σχολείο. Οι γονείς έδωσαν τις προηγούμενες ημέρες και συνέντευξη τύπου. Είναι εκεί η Βασιλίσσης Όλγας με Μπότσαρη, νομίζω, κάπου Λοιπόν, εκεί. υπάρχει το εξής. Η πρόθεση του Δήμου, ο σχεδιασμός είναι να γίνει διαμοιρασμός των μαθητών μέχρι να χτιστούν καινούρια σχολεία, κτίρια. Ωστόσο, οι γονείς ζητούν να γίνει έλεγχος του υπάρχοντος κτηρίου και αν είναι όλα εντάξει, γιατί αφορά την ασφάλεια των μαθητών κυρίως, να παραμείνουν και οι μαθητές μέχρι να χτιστεί το καινούργιο του σχολείο. Θα πούμε περισσότερα, όμως είναι μαζί μας η κυρία Ιφηγένεια Παπαγεωργίου, πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων του 89ου Δημοτικού Σχολείου Θεσσαλονίκης. Καλή σας ημέρα, κύριε Παπαγεωργίου. Καλή σας ημέρα και ευχαριστώ για την πρόσκληση και το ενδιαφέρον σας για το μέλλον του σχολείου μας και το μέλλον των παιδιών μας κατά συνέπεια. Τώρα, είπα κάτι λάθος ή αυτό είναι έτσι, σε γενικές γραμμές αυτό που ζητάτε? Σε γενικές γραμμές περίπου είσαστε σε σωστό κλίμα. Συγκεκριμένα έχουμε λάβει τη τελευταία τεχνική έκθεση από το Δήμο Θεσσαλονίκης που πραγματοποιήθηκε από πραγματογνώμονα του ΤΕ. Τη ζητούσαμε 4 μήνες από το Δήμο Θεσσαλονίκης, αλλά ακούγαμε κάποιες ατάκες όπως ότι οι τεχνικές εκθέσεις δεν είναι fake volant κτλ. Και αναγκαστήκαμε λοιπόν να την πάρουμε μέσω νομικών διαδικασιών και κρίθηκε ότι υπάρχει συμφέρον. Σωστό είναι αυτό. Την έχουμε στα χέρια μας και έχουμε έτσι μια σαφή εικόνα. Πάντως, κυρία Παπαγεωργίου, αυτό είναι σωστό. Ναι. Οι τεχνικές εκθέσεις και τα άλλα. Να πάμε τώρα στην ουσία. Τι διαπιστώσατε? Ζητάμε λοιπόν να διατηρηθεί η λειτουργία του υπάρχοντος σχολείου, εφόσον μάλιστα σε αυτό τώρα έχουν εκτελεστεί απαραίτητες επισκευές και ενισχύσεις στην καλοκαιρινή περίοδο, αφορούσαν τις υποδείξεις του πραγματογνώμονα που ορίστηκε από το ΤΕ. Και εφόσον δεν χρήζει άμεση επικίνδυνοτητα όπως λένε όλες οι τεχνικές εκθέσεις που έχουμε στα χέρια μας, και ζητούμε φυσικά να χτιστεί παράλληλα, να ξεκινήσει να χτίζεται ένα νέο σύγχρονο σχολείο στη γειτονιά μας για τα παιδιά μας, στο ίδιο ή σε άλλο διαθέσιμο οικόπεδο, αν το ίδιο τέλος πάντων δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Έχει όλο το χρόνο ο Δήμος να ξεκινήσει να το κατασκευάζει και σίγουρα ζητάμε συμμετοχή στις αποφάσεις και ενημέρωση όλων των εμπλεκόμενων μερών, δηλαδή και του Συλλόγου. Δεν θέλουμε δηλαδή να υπάρχει διαφάνεια, να μην υπάρχουν αποφάσεις πίσω από κλειστές πόρτες και να συμμετέχουμε στις διαδικασίες που αφορούν εμάς και τα παιδιά μας. Μάλιστα, κυρία Παπαγεωργίου, να σας ρωτήσουμε, είπατε αυτά που είχατε να πείτε, να ρωτήσουμε και εμείς μερικά πράγματα που μας προκάλεσαν μεγάλη εντύπωση. Όταν εσείς πάτε να γράψετε ένα παιδί σε ένα σχολείο, ζητάτε το ιστορικό, ποιος πήρε την απόφαση, ποιος το έκτισε? Δηλαδή, τι λέτε, τι να συμμετέσχουν οι γονείς στις αποφάσεις, για ποιο πράγμα? Για το πού θα γίνει καινούργιο σχολείο και αν θα γίνει καινούργιο σχολείο, οι γονείς θα το αποφασίσουν? Όχι βέβαια, δεν θα το αποφασίσουμε εμείς. Απλά θα πρέπει σίγουρα να είναι σε μια εύλογη απόσταση από το σχολείο μας. Υπάρχει χώρος? Ναι, θα σας πω. Οι λύσεις που μας προτάθηκαν μέχρι στιγμής είναι σε σχολεία σε χειρότερη κατάσταση το δικό μας. Δηλαδή, σχολεία με σοβάδες να πέφτουν εν ώρα μαθήματος. Το δικό σας είναι κτίριο ή είναι προκατασκευασμένο? Το δικό μας είναι ένα από τα 5 λιώμενα που θα κλείσει ο Δήμος Θεσσαλονίκης, που θυμολογείται ότι θα τα κλείσει. Άρα δεν υπάρχει περίπτωση να υπάρχει χειρότερο σχολείο, αφού είναι λιώμενο το δικό σας? Δεν είναι ακριβώς έτσι, γιατί έχουν γίνει συντηρήσεις και ενισχύσεις, όπως σας είπα, το καλοκαίρι, λίγους μήνες πριν τον Αύγουστο. Οπότε είναι σε πολύ καλή κατάσταση το κτίριο αυτή τη στιγμή. Έχει συντηρηθεί, λειτουργεί, τα παιδιά μας κάνουν μάθημα μέσα σε αυτό και μάλιστα ο Δήμος μιλάει για κλείσιμο του σχολείου αφού τελειώσει η σχολική χρονιά. Δηλαδή δεν υπάρχει καμία επικινδυνότητα. Έχουμε πάρει με νομικές διαδικασίες την τελευταία πραγματογνωμοσύνη στα χέρια μας και συγκεκριμένα όλες οι τεχνικές εκθέσεις που έχει στην κατοχή του ο Σύλλογος και οι προηγούμενες που συντάχθηκαν από τη Τεχνική Υπηρεσία του Δήμου Θεσσαλονίκης, αλλά και η τελευταία που σας είπα, η πραγματογνωμοσύνη. Εσείς δεν έχετε δηλαδή πρόβλημα? Δεν έχετε πρόβλημα? Ναι, να σας πω λιγάκι. Καταλήγουν όλες στην κοινή παραδοχή ότι δεν υπάρχει άμεση επικινδυνότητα για το κτίριο. Να σας πω λιγάκι το σημαντικότερο. Ο ΑΣΠ, που είναι ο αρμόδιος φορέας για το προσεισμικό έλεγχο των σχολείων, χαρακτήρισε το σχολείο μας μετά από το πρωτοβάθμιο έλεγχο που έγινε ως β' προτεραιότητας, για περαιτέρω έλεγχο δηλαδή. Δηλαδή, μιλάμε για προτεραιότητα μέσου βαθμού, όχι επίγουσα, που ισχύει για κτίρια με α προτεραιότητα. Σε γενικές γραμμές, πάντως, δεν έχετε πρόβλημα να πηγαίνουν τα παιδιά σας σε λιώμενο σχολείο? Κοιτάξτε, έτσι όπως δεν είμαστε οι γραφικοί που θέλουμε να παραμείνουμε σε ένα λιώμενο σχολείο για πάντα, αλλά όταν οι λύσεις μας έχουν προταθεί, όπως σας λέω, είναι σε σχολεία που έχει πτέρυγες ακατάλληλες ολόκληρες με καθίζηση, χώρισμα με ναυοπάνη σχολικών αιθουσών στη μέση ή απογευματινή βάρδια, που πραγματικά έχω να το ζήσω αυτό από τότε που είμαι παιδί και δεν θα ήθελα να αποκαλύψω την ηλικία μου, την απογευματινή βάρδια στο Δήμο Θεσσαλονίκης. Ακόμα και η τηλεκπαίδευση προτάθηκε ως προσωρινή λύση από το Δήμο σε κλείσιμο σχολείου που κάνει, στο διαπολιτισμικό συγκεκριμένα.
συγκεκριμένα. Και όλα αυτά και στη μέση της σχολικής χρονιάς, χωρίς να φαίνεται κάποια ευαισθησία από την πλευρά του Δήμου. Δηλαδή, οι λύσεις που μας έχουν προταθεί αφορούν σχολεία πολύ χειρότερα από το κτίριο το οποίο βρισκόμαστε. Να γίνουμε λίγο πιο συγκεκριμένοι, κύριε Παπαγεωργίου. Πόσα είναι τα παιδιά και σύμφωνα με το σχεδιασμό του Δήμου, πού θα πάνε από του χρόνου το Σεπτέμβριο? Πολύ καλή ερώτηση είναι αυτή. Τα παιδιά είναι 130 παιδάκια, δηλαδή έχουμε τουλάχιστον 25 με 20 παιδιά ανά τάξη, δεν είναι λίγα παιδιά. Κοιτάξτε, οι λύσεις που μας έχουν προταθεί δεν είναι σαφείς ακόμα. Φαίνεται σαν να μην υπάρχει ένα σαφές πλάνο για χτίσιμο νέου σχολείου στη γειτονιά, που θα συνεχίσουμε να το ζητάμε. Και μάλλον πρόκειται για συγχώνευση στην ευρύτερη περιοχή, γιατί τα σχολεία της γειτονιάς είναι υπερκορεσμένα ήδη. Έχουν δηλαδή 23-25 παιδάκια κι αυτά. Θα είναι μια τιμωρία αυτή για τα παιδιά μας, δηλαδή χωρίς λόγο. Σκεφτείτε ότι θα σπάσουν από τους φίλους τους, από τους συμμαθητές τους, σε παραπάνω από ένα σχολείο, 2, 3, 3. Είμαστε πολύ πυκνοκατοικημένη περιοχή Μπότσαρη Αναλήψεως. Όποιος την γνωρίζει την περιοχή καταλαβαίνει ότι είμαστε πυκνοκατοικημένη περιοχή με μεγάλες ανάγκες σε νηπιαγωγεία και σε δημοτικά. Χρονοδιάγραμμα υπάρχει για το καινούριο σχολείο που πρόκειται να χτιστεί? Λοιπόν, τελευταία φορά που μιλήσαμε με τον κύριο Δήμαρχο στο Βαφοπούλιο στην ώρα του πολίτη, είχε πει ότι περιμένει να εκταμιευθούν κάποια χρήματα τέλος Ιανουαρίου-Φεβρουαρίου, ένα κονδύλι που θα έρθει και πρόκειται να χτίσει σχολεία. Βέβαια μιλάει για 2 ή 3 από τα λιώμενα τα 5 που θα κλειστούν συνολικά. Εμείς το κονδύλι αυτό το χαιρετίζουμε αν πρόκειται να έρθει, αλλά δεν μπορούμε να βασιστούμε σε μια αόριστη υπόσχεση. Καταλαβαίνετε, θέλουμε δεσμεύσεις, να ενταχθεί στο προϋπολογισμό που θα γίνει τις επόμενες 2-3 εβδομάδες. Υπογράφεται στο τεχνικό πρόγραμμα να μπει μέσα, δηλαδή να έχουμε ένα σαφές πλάνο και χρονοδιάγραμμα για το χτίσιμο και φυσικά το οικόπεδο. Να μας πει πιο συγκεκριμένα οικόπεδο έχει βρει στη γειτονιά, όπως είπε μία εβδομάδα πριν, και προτίθεται να χτίσει το νέο 89. Κάτι που και εμείς το ζητάμε. Άρα δεν θα είναι στο υπάρχον οικόπεδο το νέο σχολείο όταν αυτό λοιπόν, γίνει? Κοιτάξτε τι γίνεται με το υπάρχον οικόπεδο. Τώρα, το υπάρχον οικόπεδο ήταν χαρακτηρισμένο ως σχολική στέγη. Στις 30 Τρίτου του 2024, μέσα στο έτος που διανύουμε, με το ΦΕΚ 199, έχει χαρακτηριστεί πλέον λοιπόν ως χώρος πρασίνου. Εκεί οπότε υπάρχουν δυσκολίες. Θα πρέπει να γίνουν διαδικασίες δηλαδή που θα ξεκινήσουν από την πλευρά του Δήμου για αποχαρακτηρισμούς κτλ. Και απαλωτριώσεις κάποιων κομματιών που ανήκουν σε ιδιώτες, να περάσει στην κυριότητα του Δήμου και να προχωρήσει στο χτίσιμο, εν πάση περιπτώσει, του νέου σχολείου εκεί. Σίγουρα υπάρχουν διαχρονικές ευθύνες σε αυτό, για το χαρακτηρισμό ως χώρο πρασίνου σε μια περιοχή που έχει ανάγκη από σχολεία, όπως σας είπα, αλλά δεν πάβει η παρούσα διοίκηση να πρέπει να δώσει κάποιες απαντήσεις και να βρει μια λύση σε αυτό το πρόβλημα που ακόμα υφίσταται. Πάντως μέχρι τώρα να ξέρετε ότι έχουμε ακούσει πάρα πολλές διαμαρτυρίες, συνήθως για το αντίθετο, γιατί οι χώροι πρασίνου αποχαρακτηρίζονται και δεν έχουμε ακούσει διαμαρτυρίες επειδή έχουν χαρακτηριστεί. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι άλλο. Δεν απομακρύνεις ένα σχολείο για να κάνεις χρόνο. Να ρωτήσω εγώ κάτι άλλο. Εσείς γιατί λέτε ότι το κάνει αυτό ο Δήμος? Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι αυτό είναι μια πολύ καλή ερώτηση. Δεν είμαι σε θέση, εγώ δεν είμαι αρμόδια να το απαντήσω. Οφείλουν οι αρμόδιοι να μας δώσουν εξηγήσεις τι θα κάνουν τα οικόπεδα αυτά. Σίγουρα δεν τηρήθηκαν οι νόμιμες διαδικασίες που αφορά τους ελέγχους, γιατί δεν πραγματοποιήθηκε δευτεροβάθμιος, αλλά στις προεκλογικές δηλώσεις ο κύριος Δήμαρχος είχε αναφέρει ότι τα λιώμενα αποτελούν αισθητική ντροπή της πόλης. Μπορεί να ισχύει, δεν θα διαφωνήσει κάποιος, αλλά καταλαβαίνετε ότι σίγουρα υπάρχουν και άλλες αισθητικές ντροπές πολύ πιο σοβαρές στην πόλη μας. Και σίγουρα η αισθητική ντροπή δεν αποτελεί λόγος να κλείσει ένα σχολείο. Έτσι, τώρα, εσάς, αυτά τα σχολεία που σας προτείνουν να πάτε τα παιδιά, γιατί εντάξει, τώρα αυτό το ότι θα χάσουν τους φίλους τους και αυτά τα καταλαβαίνουμε, αλλά εν πάση περιπτώσει συμβαίνουν στη ζωή. Αυτά τα σχολεία είναι μακριά από την περιοχή ή είναι σχολεία της περιοχής? Ναι, της περιοχής. Είναι όλα γεμάτα. Δηλαδή έχουν ήδη. Δεν σας ρώτησα αυτό. Τα σχολεία που σας προτείνουν να πάτε. Εντάξει. Που και αυτό είναι τελευταίο κόλπο για τη Θεσσαλονίκη, γιατί παλιά πηγαίναμε πάρα πολύ σε δημόσια σχολεία με λεωφορείο, γιατί στη γειτονιά μας δεν υπήρχε, έτσι. Λοιπόν, πείτε μας λιγάκι, αυτά τα σχολεία που σας προτείνουν να πάνε τα παιδιά από το Σεπτέμβριο, πού βρίσκονται? Εγώ να σας πω ότι δεν θυμάμαι να πηγαίναμε με λεωφορείο. Δηλαδή, ένα 35 λεπτό, 40 λεπτό να πρέπει να ενταχθεί στον οικογενειακό προγραμματισμό των γονέων είναι κάτι δύσκολο, όπως καταλαβαίνετε. Μάλιστα. Έχουν φόρτο στην καθημερινότητά τους ήδη. Αλλά
Πού σας Μας έχουν προτείνουν? προταθεί και ακραίες λύσεις για Περαία από περιοχή Μπότσαρη, που καταλαβαίνετε είναι κάτι ακραίο παλιότερα. Αλλά όπως σας είπα, δεν έχουμε ακόμα σαφείς απαντήσεις. Έχουμε απευθύνει ερωτήματα στο Δήμο για το τι ακριβώς μας περιμένει, έτσι, να γνωρίζουμε την ακριβή εικόνα, το μέλλον που μας περιμένει. Τώρα, όπως τα λέτε, κυρία Παπαγεωργίου, υπάρχουν δύο ερωτήματα. Το ένα είναι, εφόσον υπάρχει ένα οικόπεδο, αυτή τη στιγμή βρίσκεται το λιώμενο το σχολείο το 89ο, γιατί αυτό το οικόπεδο να μην αξιοποιηθεί πάλι για σχολείο, για τη σχολική στέγη. Και το δεύτερο είναι ότι εφόσον είναι πυκνοκατοικημένη περιοχή και καταλαβαίνουμε ότι στις τάξεις παντού είναι 20 και 25 παιδιά ανά τάξη, αυτά τα 130 παιδιά που βρίσκονται στο σχολείο θα είναι υπεράριθμα πλέον σε αυτές τις τάξεις. Δεν θα μειωθούν δηλαδή κάποια παιδιά, δεν θα φύγουν άλλα παιδιά για να έρθουν τα δικά σας τα παιδιά, έτσι δεν είναι? Δεν θα πάνε δηλαδή κάποια παιδιά ακριβώς και θα σπάσουν, όπως είπα, 2-3 σε σχολεία. Δηλαδή, αυτό που ρωτάμε και εμείς στο Δήμο είναι θέλουμε καλύτερες και περισσότερες σχολικές αίθουσες τελικά ή λιγότερες και χειρότερες. Γιατί καταλαβαίνετε και ότι μια σχολική αίθουσα που θα πάει στα 27 παιδάκια, ας πούμε, αν έρθουν και τα δικά μας να ενταχθούν σε πολλά σχολεία, όπως είπα, και μακριά, θα είναι μια χειρότερη σχολική αίθουσα, όπως και να το κάνουμε αυτό. Και για τα παιδιά και για τους εκπαιδευτικούς, γιατί εγώ σκέφτομαι και το δάσκαλο που έχει στην τάξη του 30 παιδιά, για παράδειγμα. Πολύ σωστά, γιατί οι αίθουσες που χωρίζουν, σκεφτείτε σχολικές αίθουσες που τις χωρίζουν με ναυοπάν στη μέση για να στιβαχθούν ακόμα περισσότερα παιδάκια μέσα. Και έχουμε ακούσει από δασκάλες ότι είναι τόσο ακατάλληλες συνθήκες διδασκαλίας που κάνεις μάθημα με τον ναυοπάν αυτό και ακούς τον δίπλα που κάνει μάθημα στη διπλανή αίθουσα, να το πω έτσι. Τώρα, αυτά τα προβλήματα. Μισό λεπτό. Και αυτό το πρόβλημα που λέτε, να ρωτήσω κάτι, το έχουν ήδη τα παιδιά που βρίσκονται σε αυτά τα σχολεία, έτσι? Τώρα, εγώ κατάλαβα ότι τώρα γίνεται ο διαχωρισμός με ναυοπάν. Ας πούμε για το διαπολιτισμικό προτάθηκε αυτό ως λύση. Τώρα, εσείς μας έχετε πει ένα παράδειγμα. Εγώ θέλω να πω το εξής. Υπάρχει ένα νομικό πλαίσιο που διέπει αυτά τα θέματα. Σωστά? Να το διορθώσουμε. Να μην κάνουμε 30 παιδιά, 27 παιδιά στην τάξη, να κάνουμε 3 παιδάκια σε κάθε τάξη. Εγώ δεν έχω αντίρρηση. Έτσι. Αλλά αυτή τη στιγμή αυτό είναι το νομικό πλαίσιο. Δεν σας ακόμη δεν ξέρετε πού ακριβώς προτίθεται ο Δήμος ή τέλος πάντων η διεύθυνση της εκπαίδευσης να διοχετεύσει τα παιδιά. Δεν είστε σίγουροι εάν μπορεί να γίνει σχολείο γιατί μπορεί και να μην μπορεί να γίνει σχολείο με τις νέες προδιαγραφές. Η τελευταία δέσμευση του κυρίου Δημάρχου ήταν μια εβδομάδα πριν που είπε ότι θα χτίσει νέο 89 στη γειτονιά μας, ότι έχει βρει κάποιο οικόπεδο. Απλά δεν απαντήθηκε, ερωτήθηκε πολλές φορές συγκεκριμένα ποιο είναι το οικόπεδο αυτό συγκεκριμένα και δεν έχουμε απάντηση ακόμα σε αυτό. Φυσικά θα το καλωσορίσουμε αν όντως έχει βρεθεί οικόπεδο στη γειτονιά και σε εύλογη απόσταση, όπως είπα, από το σχολείο μας και να χτιστεί φυσικά ένα σύγχρονο σχολείο εκεί. Και ένα ζήτημα είναι το χρονοδιάγραμμα. Ναι, δηλαδή πρώτα χτίζουμε τα νέα σχολεία έτσι και μετά κλείνουμε τα παλιά. Είναι κάτι που θα συνεχίσουμε να το λέμε. Πρώτα ας υπάρξει πρόβλεψη να χτιστούν αυτά τα νέα σχολεία και εφόσον τα παλιά δεν είναι ακατάλληλα, δεν έχουν άμεση εξυπηρετικότητα. Εσείς τώρα, από ό,τι αντιλαμβανόμαστε, δεν θέλετε να υπάρχει ταλαιπωρία των παιδιών να πάνε λίγο πιο μακριά, ας πούμε, κάπως έτσι? Όχι, δεν μιλάμε μόνο για ταλαιπωρία. Μιλάμε ότι η γειτονιά χρειάζεται δημοτικά και νηπιαγωγεία. Εντάξει, όλη η Ελλάδα χρειάζεται. Όλη η Θεσσαλονίκη χρειάζεται. Ναι, τώρα καταλαβαίνετε. Είναι μια πυκνοκατοικημένη περιοχή που δεν μπορούν να την αφήσει κάποιο να κλείσει απλά ένα σχολείο και να μείνουν ξεκρέμαστοι όλη η περιοχή χωρίς σχολείο. Πάντως, να σας πω κάτι. Ξαφνικά να έχει. Για μένα μιλάμε για 5 σχολεία. Μια τελευταία κουβέντα, δεν θα ξαναμιλήσω. Μου κάνει εντύπωση πάντως το ότι το νούμερο ένα πράγμα που λογικά θα έπρεπε να απασχολεί έναν γονέα, που είναι το ότι είναι λιώμενο το σχολείο, όσο καλό και να είναι. Όσο καλό και να είναι. Είναι σχολείο το οποίο έγινε λιώμενο, ξέρετε πότε, έτσι, πόσα χρόνια πριν και με ποια αφορμή. Το 79, ακριβώς. Και με αφορμή πια ακριβώς. Λοιπόν, αυτό εμένα με ξεπερνάει δεν μπορώ να. Ωραία, θα σας εξηγήσω σε αυτό, γιατί υπάρχει μια παρεξήγηση. Αν το σχολείο μας ήταν επικίνδυνο, θα είχαμε φύγει ήδη χθες. Σίγουρα χτίστηκε μετά το σεισμό και δεν είναι σχολείο του σεισμού, όπως αναφέρει ο κύριος Δήμαρχος. Και επειδή ακριβώς χτίστηκε μετά το σεισμό, όλα αυτά τα λιώμενα, οι μεταλλικές κατασκευές έχουν ισχυρή αντισυσμική προστασία, ξέρετε. Υπάρχουν πολυάριθμες βιβλιογραφικές αναφορές και έχουν ισχυρή αντισυσμική προστασία, λοιπόν. Και όπως σας λέω, είμαστε άνθρωποι της επιστήμης, οφείλουμε να κοιτάξουμε τις τεχνικές εκθέσεις, οι οποίες ο ίδιος ο ΆΣΚΟ, ο αρμόδιος φορέας που βγάζει β' προτεραιότητα τα παιδιά μας, είναι ο αρμόδιος φορέας για προσεισμικό έλεγχο. Δεν θα γιατί μόνο ο σεισμός είναι το πρόβλημα. Κατεπήγουσα ανάγκη να φύγουμε. Σε ένα προκατασκευασμένο λιώμενο σχολείο, μόνο ο σεισμός είναι το πρόβλημα. Όχι προκατασκευασμένο λιώμενο, έτσι, μεταξύ κατασκευή μιλάμε. Ωραία. Δηλαδή, μόνο το σεισμός είναι το πρόβλημα.
η στατικότητα που ελέγχεται από τους πολιτικούς μηχανικούς είναι αυτή κυρίως. Όχι μόνο. Ναι, δηλαδή όλα τα υπόλοιπα δεν σας πειράζουν. Οι ομάδες δεν έχουμε να πέφτουν σίγουρα όπως οι λύσεις προτάθηκαν για το διαπολιτισμικό που κλείνει, ούτε πτέρυγα που είναι λόγω καθίζησης κλειστή. Γνωστοποιήσατε τις θέσεις σας σε συνέντευξη τύπου, μας τα αναφέρατε και αναλυτικά εδώ στη συζήτηση που είχαμε τώρα. Από εδώ και πέρα τι σκοπεύετε να κάνετε ως γονείς? Πολύ ωραία, ναι. Η αλήθεια είναι ότι κάναμε μια συνέντευξη τύπου αυτή τη εβδομάδα στις 3/12. Είχαμε και στήριξη, παρευρέθηκαν δηλαδή εκπρόσωποι από φορείς, από συλλόγους πρωτοβάθμιας, από την ΕΛΜΕ, από συλλόγους εκπαιδευτικών, από άλλους φορείς που μας στήριξαν. Έχουμε συσπηρωθεί και με άλλους συλλόγους σχολείων. Τώρα, βλέπουμε ότι μετά τη συνέντευξη τύπου υπάρχει μια αλλαγή στις δηλώσεις που γίνονται από την πλευρά της κυρίας Αντιδημάρχου, η οποία αναφέρει πλέον ότι προτίθεται να κάνει ένα δευτεροβάθμιο έλεγχο στο κτίριο, που ήταν μεταξύ των άλλων που έχουν ζητηθεί από εμάς. Αυτό φυσικά είναι κάτι το οποίο δεν θα φέρουμε αντίρρηση και δεν θα διαφωνήσουμε. Απλά στην ουσία θα πρέπει να μπει και σε αυτό ένα χρονοδιάγραμμα, δηλαδή να έχουμε μια επίσημη ενημέρωση από τους ίδιους και να μην το μαθαίνουμε από τις δημοσιεύσεις, καθώς και μια δέσμευση για να γνωρίζουμε πότε ακριβώς θα ξεκινήσει ο έλεγχος αυτός. Έτσι. Τώρα, εμείς δεν θα σταματήσουμε σίγουρα τον αγώνα μας. Τα παιδιά μας ζητάνε ένα σχολείο στη γειτονιά και θα συνεχίσουν να το ζητάνε. Επομένως, ο αγώνας μας συνεχίζεται και θα προσπαθήσουμε να έχουμε μια ανοιχτή επικοινωνία με το Δήμο, να οργανωθεί αυτό το πώς θα γίνει ο δευτεροβάθμιος, που μπορεί να παραπέμψει και σε τρίτο βάθμιο κτλ., αν ακολουθηθεί η νόμιμη διαδικασία. Και να δούμε από εκεί και πέρα τι άλλες λύσεις, να βρεθούν λύσεις για ένα νέο 89 στη γειτονιά, να βρεθεί ένα οικόπεδο για να ξεκινήσει παράλληλα ο Δήμος να χτίζει το νέο 89. Αν κλείσουν 5 σχολεία, θα πρέπει σίγουρα να χτιστούν άλλα τόσα και όχι 2 ή 3 όπως μας ανακοινώνουν. Να πούμε δηλαδή σε μια διαδικασία λοταρίας, να το πω έτσι, ποιος θα είναι ο υπερτυχερός που θα κερδίσει ένα νέο σχολείο και ποιος όχι. Ούτε ανταγωνιστικότητας μεταξύ μας. Αλλά αν κλείνουν 5 σχολεία, θα έπρεπε να χτιστούν πρώτα άλλα 5. Κατά την άποψή μου. Μάλιστα. Κύριε Παπαγερού, ευχαριστούμε θερμά για την επικοινωνία που είχαμε. Ευχαριστώ. Θα το παρακολουθούμε το θέμα και από την πλευρά του Δήμου για να δούμε ποιες θα είναι οι εξελίξεις. Ήταν μαζί μας η κυρία Ιφηγένεια Παπαγεωργίου, πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων του 81ου Δημοτικού Σχολείου Θεσσαλονίκης.